Ας ξεκινήσουμε με μια απλή αλήθεια, αλλά λίγοι άνθρωποι συνειδητοποιούν. Οι περισσότεροι δεν είναι φτωχοί για να κερδίσουν λίγα, αλλά για να μεταφέρουν πράγματα που εν αγνία τους, απομακρύνουν την ευημερία. Φαίνεται περίεργο, αυτό ακριβώς συμβαίνει. Σήμερα θα σας δείξω πόσο μικρές συνήθειες με τα χρήματά σας, ή μάλλον τι κρατάτε μαζί του, μπορεί να σαμποτάρει τα οικονομικά σας χωρίς εσένα. Για χρόνια, πίστευα ότι ο εμπλουτισμός ήταν ζήτημα σκληρής εργασίας, πειθαρχίας και εξοικονόμησης. Ακολούθησα όλους τους κανόνες. Έκανα υπερορίες, έκοψα τις δαπάνες, επενδύσα με ομικρομετόνο, τι μπορούσε. Παρόλα αυτά, τα χρήματα μπήκαν μέσα και έξω σαν άμμο ανάμεσα στα δάχτυλα. Ήταν μόνο η ώρα που κατάλαβα. Το πρόβλημα δεν ήταν πόσο κέρδισα ή έσωσα, αλλά αυτό που έφερα στην καθημερινή μου ζωή. Δεν ήταν οι σημειώσεις ή τα νομίσματα, αλλά κάτι πολύ πιο λεπτό και ισχυρό. Μπορεί να φαίνεται ανόητο, αλλά η τσέπη του πορτοφόλι σας είναι σαν καθρέφτης της οικονομικής σας ζωής. Αυτό που κρατάτε εκεί δεν είναι μόνο πράγματα. Αυτές είναι ενέργειες που προσελκύουν ή αποθούν ευκαιρίες. Μία μέρα, όταν άνοιξα το πορτοφόλι μου για να πληρώσω για έναν καφέ, βρήκα ένα σωρό ξεχασμένων χαρτιών, ένας καθυστερημένος λογαριασμός που δεν θυμήθηκε πλέον, παλιές αποδείξεις αγορών που δεν αξίζουν πλέον, επαγγελματικές κάρτες ανθρώπων που είχα διαφωνίες και ακόμη και απόδειξη του χρέους που θα έπρεπε να είχα πληρώσει για χρόνια. Δεν ήταν το φυσικό βάρος που με ενοχλούσε, αλλά μια αίσθηση καταπίεσης, σαν κάθε χαρτί να απορροφά την τύχη μου και να μπλοκάρει νέες πιθανότητες. Αποφάσισα να κάνω μια δοκιμή. Έβαλα εντελώς το πορτοφόλι. Έπαιξα όλα όσα δεν χρησιμοποιήθηκαν αμέσως, παλιές αποδείξεις, κάρτες πίστης που δεν χρησιμοποίησα ποτέ, σημειώσεις δεσμεύσεων που έχουν ήδη εκπληρωθεί και οτιδήποτε μου υπενθύμησε αποτυχίες, χρέος ή τοξικές σχέσεις. Διατήρησα μόνο τα βασικά: χρήματα, τα απαραίτητα έγγραφα και ένα ή δύο στοιχεία που μου πρόσθεσαν πραγματικά αξία, όπως μια κάρτα από κάποιον που με ενέπνευσε. Το αποτέλεσμα, μέσα σε λίγες εβδομάδες, άρχισα να παρατηρώ αλλαγές. Τα χρήματα φάνηκαν να μένουν περισσότερο χρόνο μαζί μου, οι ευκαιρίες απασχόλησης ήρθαν ότι κάποτε πήγαν απαρατήρητα, και ακόμη και ο τρόπος με τον οποίο οι άνθρωποι που αλληλεπιδρούν μαζί μου έχουν αλλάξει. Δεν ήταν μαγικό, ήταν ψυχολογία και ενέργεια. Το πορτοφόλι σας δεν είναι μόνο ένα εξάρτημα. Είναι ένα σύμβολο αυτού που επιτρέπετε στη ζωή σας. Εάν είναι ακατάστατη, γεμάτη αρνητική εκκρεμούσα και αναμνήσεις, το μυαλό της το ερμηνεύει ως οικονομική αποδιοργάνωση. Εάν είναι καθαρό και λειτουργικό, στέλνετε ένα μήνυμα ετοιμότητας για να λάβετε περισσότερα. Εδώ είναι το κλειδί. Ομικρομετόνο, τι κρατάτε και φέρετε μαζί σας, είτε πρόκειται για χαρτί, κάρτα, είτε για ένα συντριπτικό νόμισμα, επηρεάζει το υποσυνείδητό σας. Εάν το πορτοφόλι σας είναι γεμάτο με πράγματα που αναφέρονται σε λάθη του παρελθόντος, απλήρωτα χρέη ή σχέσεις που σας έχουν βλάψει, ενισχύετε ακούσια έναν κύκλο έλλειψης. Μπορεί να κερδίζετε καλά, αλλά τη στιγμή που παίζετε σε αυτή την τσέπη, οι παλιές ενέργειες πρόχνουν τα χρήματα μακριά, αφήνοντάς σας με την αίσθηση ότι δεν είναι καλό. Θα μοιραστώ ένα προσωπικό παράδειγμα που σημάδεψε την αλλαγή μου. Κάποτε βρήκα μια απόδειξη ενός χρέους που είχε ξεχάσει να πληρώσει σε έναν φίλο. Ακόμη και χωρίς να το συνειδητοποιήσω, αυτός ο ρόλος με έκανε να νιώθω ένοχος κάθε φορά που τον είδα. Με το να το πετάξει και να πληρώσει το χρέος ήταν σαν να είχε εξαφανιστεί ένα αόρατο φορτίο. Λίγο αργότερα, έλαβα μια προσδόκητη πρόταση εργασίας, ακριβώς στην περιοχή που ήθελα. Σύμπτωση, όχι. Ήταν η ενέργεια που ρέει χωρίς εμπόδια. Από εκεί, δημιούργησα ένα τελετουργικό. Μία φορά την εβδομάδα, αναθεωρήστε το πορτοφόλι μου και εξαλείψτε όλα όσα δεν εξυπηρετούν πλέον. Δεν αφορά μόνο την οργάνωση. Πρόκειται για τη σηματοδότηση για τον εαυτό μου και για το σύμπαν ότι είμαι έτοιμος να λάβω το νέο. Και αυτό ισχύει για τα πάντα. Επαφές ανθρώπων που φέρνουν μόνο αρνητικότητα, όθηση των αποδείξεων των αγορών, ακόμη και ξένα νομίσματα που δεν θα χρησιμοποιήσω ποτέ. Εάν δεν προσθέσετε, αφήστε. Μπορεί να σκέφτεστε, αυτό είναι ένα θετικό μυαλό, δεν έχει θεμέλιο. Αλλά δοκιμάστε το. Καθαρίστε το πορτοφόλι σας σήμερα. Κρατήστε μόνο μικρομετόνο, τι είναι χρήσιμο, απαραίτητο ή που σας κάνει να αισθάνεστε καλά. Σημειώστε τις αλλαγές τις επόμενες εβδομάδες. Δεν πρόκειται να πιστέψουμε τυφλά. Πρόκειται για την κατανόηση ότι οι μικρές χειρονομίες δημιουργούν εξαιρετικούς μετασχηματισμούς. Πολλοί άνθρωποι περνούν τη ζωή τους να εργάζονται περισσότερο για να κερδίσουν περισσότερα, χωρίς να συνειδητοποιήσουν ότι ο πραγματικός αποκλεισμός είναι αυτό που φέρνουν μαζί του, κυριολεκτικά και συμβολικά. Το πορτοφόλι σας είναι το πρώτο μέρος για να αρχίσετε να σπάζετε αυτόν τον κύκλο. Και το καλύτερο, δεν κοστίζει τίποτα. Απλά αποφασίστε αυτό, από τώρα και στο εξής, μόνο εσείς. Στη συνέχεια, κρατήστε αυτό που αξίζει χώρο στη ζωή σας. Τα υπόλοιπα, εκτός. Επειδή η ευημερία δεν αφορά μόνο τα χρήματα. Πρόκειται για τη δημιουργία χώρου για να φτάσει και να μείνει. Παλαιές πιστωτικές κάρτες, εισπράξεις χρέους, μη καταβληθεί σε σημειώσεις λογαριασμού, όλα είναι σαν άγκυρες που σας εμποδίζουν να πλοηγηθείτε προς τα εμπρός. Όταν κράτησα μόνο αυτό που ήταν λειτουργικό και απαραίτητο, κάτι απροσδόκητο συνέβη.
το μυαλό μου ήρθε να δει σαφήνεια όπου υπήρξε σύγχυση πριν. Δεν είναι σύμπτωση. Η οικονομική ενέργεια δεν ρέει όπου υπάρχει διαταραχή. Ευδοκιμεί όπου υπάρχει οργάνωση, πρόθεση και άνοιγμα. Εδώ είναι αυτό που έχω μάθει. Το πρώτο βήμα στην προσέλκυση πλούτου δεν είναι πλέον να κερδίσει, αλλά να απελευθερώσει αυτό που δεν εξυπηρετεί πλέον. Και αρχίζει με μια απλή χειρονομία. Αδειάστε το πορτοφόλι σας σε ένα τραπέζι και χωρίζοντας τα πάντα σε 3 κατηγορίες. 1. Τι είναι χρήσιμο? Χρήματα, ενεργές κάρτες, σημαντικές επαφές. 2. Τι είναι παροχημένο? Καθυστερημένες κάρτες, παλιές αποδείξεις, άχρηστα χαρτιά. 3. Που φέρει αρνητική ενέργεια, υπενθυμίσεις χρέους, σημειώσεις σύγκρουσης, προηγούμενα σύμβολα αποτυχίας. Πετάξτε τη δεύτερη και την τρίτη ομάδα χωρίς δισταγμό. Αυτό που παραμένει πρέπει να είναι μόνο τα βασικά. Τίποτα περισσότερο, τίποτα λιγότερο. Κάνετε αυτό ως εβδομαδιαίο τελετουργικό. Δεν είναι απλώς ένας φυσικός καθαρισμός. Είναι ένας ψυχικός επαναπρογραμματισμός. Σας λέτε στο υποσυνείδητό σας: είμαι έτοιμος να λάβω περισσότερα, επειδή ο χώρος μου είναι δωρεάν γι' αυτό. Έχω ασκήσει αυτή τη μέθοδο εδώ και χρόνια και έχει γίνει η βάση της οικονομικής μου πειθαρχίας. Αλλά ξεπερνά τα χρήματα. Επηρεάζει καθώς λαμβάνω αποφάσεις, πώς σχετίζομαι με τους ανθρώπους και ακόμη και πώς αντιμετωπίζω προκλήσεις. Κάθε φορά που ανοίγω το πορτοφόλι μου και βλέπω την παραγγελία, αισθάνομαι μια εσωτερική εμπιστοσύνη ότι οι ευκαιρίες είναι στο δρόμο. Επειδή τα χρήματα δεν ξεφεύγουν από το ποιος είναι έτοιμος να το λάβει, ήθιβες που εξακολουθούν να φέρουν το βάρος του παρελθόντος. Εδώ είναι η ακατέργαστη αλήθεια. Μπορείτε να εργαστείτε σκληρότερα, να κερδίσετε περισσότερα, αλλά αν το πορτοφόλι σας είναι γεμάτο με στάσιμη ενέργεια, παλιά χρέη, δυσαρέσκεια, αποδιοργάνωση, τα χρήματα δεν θα είναι. Θα κυκλοφορήσει, όπως το νερό σε μια μαλακία. Ο καθαρισμός πορτοφολιών είναι σαν να καθορίζετε αυτές τις τρύπες. Μετά από αυτήν, θα παρατηρήσετε όχι μόνο περισσότερα χρήματα, αλλά περισσότερη σαφήνεια, περισσότερη εστίαση και περισσότερη ελαφρότητα για να απολαύσετε αυτό που έρχεται. Ένα πραγματικό παράδειγμα. Κάποτε, όταν επανεξετάσαμε το πορτοφόλι μου, βρήκα μια επαγγελματική κάρτα από κάποιον με τον οποίο είχα μια διαφωνία πριν από χρόνια. Την ίδια μέρα, το έριξα έξω. Μια εβδομάδα αργότερα, έλαβα μια προσδόκητη πρόταση εργασίας, από μια εντελώς διαφορετική επαφή, η οποία είχε ως αποτέλεσμα ένα προσοδοφόρο έργο. Δεν ήταν μαγικό. Ήταν ψυχολογία και ενέργεια. Το υποσυνείδητο μου κατέγραψε τη δράση, απελευθέρωσα το παρελθόν, και ευθυγραμμίζω την πραγματικότητά μου με αυτό. Μια άλλη περίπτωση. Εξάλειπαν ενεργές πιστωτικές κάρτες και περιττά τραπεζικά έγγραφα. Σε λίγες εβδομάδες, παρατήρησα ότι πέρασα λιγότερα σε παρορμήσεις. Ο οικονομικός μου σχεδιασμός ήταν πιο ακριβής. Άρχισα να σώζω αβίαστα, σαν να επέλεξαν τα χρήματα. Αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι η εξωτερική σειρά δημιουργεί εσωτερική σειρά. Και η εσωτερική σειρά είναι το έφορο έδαφος για ευημερία. Τι να κάνετε τώρα? 1. Άμεση δράση. Πάρτε το πορτοφόλι σας σήμερα. Ενθαρρύνετε το, ξεχωριστό, πετάξτε αυτό που δεν είναι καλό. Αφήστε μόνο τα βασικά. 2. Κάντε αυτή τη συνήθεια. Επαναλάβετε τη διαδικασία μία φορά την εβδομάδα. Δεν διαρκεί περισσότερο από 5 λεπτά, αλλά ο αντίκτυπος διαρκεί. 3. Επεκτείνετε την αρχή. Εφαρμόστε αυτή τη λογική σε άλλους τομείς. Τι στη ζωή σας, σχέσεις, εργασία, υγεία, παίρνει χώρο χωρίς αξία, απελευθερώστε τον εαυτό σας από αυτό. Ρωτήστε τον εαυτό σας, τι μεταφέρω στο πορτοφόλι μου και στη ζωή, που με εμποδίζει να προχωρήσω, μπορεί να είναι ένα απλήρωτο χρέος, δυσαρέσκεια ή ακόμα και μια συνήθεια που δεν έχει πλέον νόημα. Η δύναμη είναι να απελευθερωθεί. Τα τελευταία μου λόγια για εσάς. Ο πλούτος δεν αφορά μόνο τους αριθμούς του λογαριασμού. Πρόκειται για το διάστημα, σωματικό, πνευματικό και συναισθηματικό. Όσο πιο αναπτήρα είστε, τόσο πιο γρήγορα θα έρθουν οι ευκαιρίες. Ξεκινήστε από το πορτοφόλι. Στη συνέχεια, σημειώστε πως αυτή η απλή αλλαγή αντανακλά όλα τα άλλα. Εάν θέλετε να συνεχίσετε να λαμβάνετε πρακτικές και αποδεδειγμένες στρατηγικές για να μεταμορφώσετε τις σχέσεις σας με τα χρήματα, παραμείνετε στην κορυφή. Στο επόμενο περιεχόμενο, θα σας δείξω πώς να κάνετε τα χρήματά σας να λειτουργούν για εσάς, από έξυπνες επενδύσεις στην νοοτροπία που προσελκύει φυσικά τον πλούτο. Αλλά θυμηθείτε, καμία στρατηγική δεν λειτουργεί αν είστε ακόμα κολλημένοι στο παρελθόν. Ομοίως του καθαρισμού. Σήμερα. Τώρα. Και ετοιμαστείτε για ομικρομετόνο, τι έρχεται στη συνέχεια. Σχεδιάστε ένα σταθερό οικονομικό μέλλον και δημιουργήστε μια πλούσια ροή. Αυτό που δεν εξαντλείται ποτέ απαιτεί περισσότερο από τύχη, απαιτεί συνειδητή δράση. Μην το αφήσετε να περάσει. Μπορεί να είναι η λεκάνη για την οικονομική σας ζωή ανάγκες. Θυμηθείτε, ο πλούτος σας είναι χτισμένος από τις καθημερινές σας επιλογές. Για την πειθαρχία της καλλιέργειας υγιεινών συνηθιών, για την προσοχή στις λεπτομέρειες που πολλοί αγνοούν και, πάνω απ' όλα,
για το θάρρος να απελευθερώσει αυτό που δεν εξυπηρετεί πλέον. Το πρώτο βήμα, ο καθαρισμός του οικονομικού σας χώρου, κυριολεκτικός και συμβολικός. Αυτή η προφανώς απλή χειρονομία φέρει μια μεταμορφωτική ισχύ. Είναι το λάκτισμα για την ελευθερία που αναζητάτε. Ξεκινήστε τώρα και τα αποτελέσματα θα εμφανίζονται γρηγορότερα από μικρομετόνο, τι νομίζετε. Εμπιστευτείτε στη διαδικασία, μετακινηθείτε με σκοπό και επιτρέψτε σε κάθε ενέργεια να ανοίξει τις πόρτες ευκαιρίες που δεν μπορείτε να δείτε σήμερα. Το μονοπάτι είναι ανοιχτό. Το επόμενο βήμα είναι δικό σας.